Υπήρχε προφανώς το θέμα με το πάρκινγκ, το οποίο έχει λυθεί με τον καλύτερο τρόπο. Ένα πολύ σημαντικό θέμα παραμένει η πρόσβαση, όπως και να έχει, από το μεγάλο πάρκινγκ των τουριστικών λεωφορείων στην είσοδο του χώρου, κάτι το οποίο νομίζω θα το γνωρίζουν πάρα πολύ καλά οι περισσότεροι από τους εμπλεκόμενους και θα φανεί και στις φωτογραφίες τις οποίες θα παρουσιάσετε σε λίγο. Στο συγκεκριμένο σημείο, λοιπόν, έχουμε ένα πεζοδρόμιο το οποίο είναι σχετικά στενό. Πιο κάτω υπάρχει και μία στάση λεωφορείου. Δεν μειώνει κανείς τη σημασία που έχουν προφανώς οι στάσεις των λεωφορείων, αλλά το αποτέλεσμα αυτό, όπως βλέπουν και οι τηλεθεατές στις φωτογραφίες, είναι ότι πάρα πολλές φορές ο κόσμος ο οποίος είτε πηγαίνει προς το ανάκτορο της Κνωσού, είτε επιστρέφει στο πάρκινγκ από το ανάκτορο, καθώς υπάρχει κόσμος που περιμένει, καθώς το πεζοδρόμιο είναι στενό, είναι αναγκασμένος να βγαίνει στον δρόμο ουσιαστικά. Μα και νωρίτερα βλέπαμε τη φωτογραφία όπου, εδώ, ας πούμε. Ένα ολόκληρο γκρουπ περιμένει στο κεντρικό δρόμο της, λίγο πριν μπει στο αρχαιολογικό ανάκτορο, που εκεί είναι ένας δρόμος ευρείας κυκλοφορίας. Δηλαδή υπάρχουν αυτοκίνητα που αναπτύσσουν και ταχύτητα. Και έχουμε αυτήν εδώ την εικόνα κυρίως στις ημέρες της μεγάλης επισκεψιμότητας στον αρχαιολογικό χώρο της Κνωσού. Δεν θέλω να κινδυνολογήσω, αλλά όπως καταλαβαίνετε, αυτό είναι, όπως λένε στα καλά ελληνικά, ένα ατύχημα το οποίο περιμένουμε να συμβεί, ας πούμε. Ελπίζουμε να υπάρξει μια λύση. Καταλαβαίνω προσωπικά ότι είναι δύσκολο, αλλά όπως και να έχει, κάτι πρέπει να γίνει για το συγκεκριμένο θέμα, όπως καταλαβαίνετε. Μάλιστα. Αυτό είναι άλλο. Κύριε Παπα-Νικολάου, εδώ βλέπουμε το Αρχαιολογικό Μουσείο. Ναι, εδώ είναι μια οριοθέτηση την οποία έχουμε κάνει μαζί με το Δήμο Ηρακλείου. Είναι οι 7 χώροι στάθμισης τουριστικών λεωφορείων, τα οποία είναι στο πάρκινγκ του Αρχαιολογικού Μουσείου Ηρακλείου, τα οποία έχουμε συμφωνήσει ότι θα παρκάρουν μέσα στις παρκίδες και όχι μπροστά στα μαγαζιά τα οποία είναι στα δεξιά. Οπότε υπάρχει χώρος να μπαίνει ένα άλλο λεωφορείο, να αφήνει τον κόσμο και να φεύγει. Και αυτή η συμφωνία που είχαμε κάνει είναι να παρκάρουν στο λιμάνι. Εδώ βλέπουμε τον άλλο δρόμο, ο οποίος είναι από την Εθνική Οδό κατεβαίνοντας προς την Κνωσού. Αριστερά πάμε Κνωσό, δεξιά πάμε Ηράκλειο. Η σήμανση η οποία δυστυχώς υπάρχει είναι πολύ μικρή, δεξιά πάνω και αριστερά καλυμμένη από τα δέντρα. Οπότε εκεί κάποιος που φτάνει τελευταία στιγμή πάει να στρίψει και έχουν γίνει ατυχήματα. Αυτό που βλέπετε το στρίβει αριστερά είναι πρόβλημα. Εδώ είναι χάρτες του Ηρακλείου, οι οποίοι είχαν μπει με πρωτοβουλία του Εμπορικού Συλλόγου Ηρακλείου μπροστά στο Βενιζέλο και απέναντι από το Αρχαιολογικό Μουσείο, οι οποίοι διάφοροι έχουν γράψει διάφορα. Το μεγάλο πρόβλημα. Εδώ είναι διπλό παρκάρισμα στην Πλατεία Ελευθερίας, γιατί δυστυχώς εκεί πρέπει να γίνεται συχνή ανανέωση των κίτρινων γραμμών κάτω και των κάθετων σημάσεων. Αυτό ότι είναι χώρος τουριστικά λεωφορεία. Τα γιοταχή, και ακριβώς μπροστά τα γιοταχή είναι σταθμευμένα τα τουριστικά λεωφορεία, γιατί απλά είναι κατελημμένες οι θέσεις, σωστά. Ναι, αυτές είναι παλιότερες φωτογραφίες, δεν είναι τωρινές. Σε συνεργασία με την Δημοτική Αστυνομία και την Ελλάς υπάρχει μια καλή συνεργασία. Εδώ όμως, στο χώρο της στάθμευσης του Αρχαιολογικού Μουσείου Ηρακλείου, δυστυχώς, επειδή δεν υπάρχει κατάλληλη σήμανση, υπάρχει μόνο μια μικρή πινακίδα η οποία πρέπει να γίνει πολύ μεγαλύτερη και να μπει στην απέναντι μεριά πολύ μεγάλες διαστάσεις, οι οποίες είναι εκτός νομοθεσίας και πρέπει να γίνει. Βλέπετε ότι τα επιβατικά αυτοκίνητα έχουν παρκάρει παντού. Οπότε μόνο 3 λεωφορεία έχουν καταφέρει να μπουν μέσα, ενώ τα υπόλοιπα κάνουν ολόκληρες μανούβρες για να μπουν, να αφήσουν τον κόσμο και να φύγουν να παρκάρουν μετά στο λιμάνι. Και εδώ βλέπουμε και τις κλήσεις. Τους έχουν γράψει, αλλά αυτό δεν παίζει κανένα ρόλο, γιατί τη ζημιά δεν έχουν κάνει. Οπότε υπάρχει το πρόβλημα της εύκολης πρόσβασης στο κέντρο του Ηρακλείου, ώστε να δουν το Αρχαιολογικό Μουσείο και να κάνουν τη βόλτα στο Ηράκλειο 2-2,5 ώρες, ώστε να μπορούν να αγοράσουν κάτι. Αυτό το συγκεκριμένο αγροτικό έχει καβαλήσει την νησίδα, η οποία είναι ακριβώς από κάτω, έχει παρκάρει. Το λεωφορείο κατάφερε και πάρκαρε δίπλα μετά από αρκετές μανούβρες, αλλά αυτό δεν μπορεί να πει ότι αυτή είναι μια σωστή λύση. Η σήμανση χρειάζεται εκεί, το έχουμε πει στον κύριο Αναστασάκη. Παλιά υπήρχε ο Γερανός Τροσιάς, ο οποίος, ο κύριος Πατακός, είπε ότι θα προτείνει στον κύριο Δήμαρχο να πάρει και ο Δήμος Ηρακλείου ένα γερανό. Οπότε να υπάρχει μια αστυνόμευση με δυνατότητα να παίρνουν τα αυτοκίνητα τα οποία είναι παράνομα παρκαρισμένα σε αυτό το χώρο. Έχουμε πει από τις 8 ώρα το πρωί μέχρι τις 5 ώρα το απόγευμα να είναι για λεωφορεία. Εδώ είναι το καλοκαίρι που μας πέρασε, οπότε ο κόσμος έπρεπε να περιμένει στην ουρά ώστε να μπει στο Αρχαιολογικό Μουσείο. Ίσως μπορούν να μπουν κορίνες στην άκρη εκεί που τελειώνει το πεζοδρόμιο να προστατεύουν ή η ουρά να μπει από την άλλη μεριά. Εδώ είναι το κρασγερόπλαιο τα οποία ερχόντουσαν, τα οποία οι ξεναγοί, οι οδηγοί περνούσαν υποχρεωτικά από τεστ πριν ξεναγήσουν τους επισκέπτες της πόλης του Ηρακλείου. Τέθηκαν όλα τα μέτρα ασφαλείας και συνεργασία με τον Όλη έγινε πολύ καλή δουλειά. Είναι αναπηρική καρέκλα η οποία είναι στον Γκούλε, την οποία δόρισε το
το σωματείο των πρακτόρων Κρήτης, ώστε και τα άτομα με κινητικά προβλήματα να μπορούν να επισκέπτονται και την Γνωσό και τον Κούλε και τη Σπιναλόγκα και το αρχαιολογικό παλάτι των Μαλίων, ήταν δωρεά των συλλόγων πρακτόρων Κρήτης. Εδώ είναι ο χώρος ο οποίος θα μπορούν να σταθμεύουν τα τουριστικά λεωφορεία, τα οποία δεν χωράνε στους χώρους του Βενιζέλου, στο Αρχαιολογικό Μουσείο. Είναι στο παλιό ψυγείο δίπλα, είναι ο χώρος ο οποίος όλοι και προχθεσινή συνάντηση που κάναμε με τον κύριο Μινά Παπαδάκη μας επανέλαβε ότι αυτό θα δοθεί ώστε να μην υπάρχει κυκλοφοριακό πρόβλημα στο Ηράκλειο. Είναι μια συμφωνία την οποία ο κύριος Πατακός τη γνωρίζει και αυτή είναι μια λύση η οποία θα βοηθήσει πάρα πολύ στην γρήγορη εξυπηρέτηση των επισκεπτών του Ηρακλείου, αλλά ταυτόχρονα στην αποφυγή μποτιλιαρίσματος και κακής κυκλοφορίας μέσα στο κέντρο Ηρακλείου. Η σήμανση, το μπας, όπως βλέπετε κάτω, είναι πολύ χρήσιμη, αλλά αυτή επειδή ξεθοριάζει με το χρόνο, πρέπει να τονίζεται και πρέπει να μπει κάθε τη σήμανση, δηλαδή οι ταμπέλες στο πεζοδρόμιο να είναι πιο συχνές, γιατί όταν τα δέντρα μεγαλώσουν, τα κλείνουν. Οπότε αυτό είναι το θέμα. Αυτή είναι η πινακίδα δίπλα στο Μινεζέλη, η οποία τώρα δεν υπάρχει. Είχε μουτζουρωθεί τόσο πολύ, την οποία την βάψανε άσπρη, ώστε να μην γινόμαστε ρεζίλοι δυστυχώς. Και αυτή θα πρέπει να τοποθετηθεί. Ο πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου σε προχθεσινή συνάντηση των Όλων είπε ότι θα γίνουν περισσότερες πινακίδες τέτοιες, θα τοποθετηθούν περισσότερα σημεία του Ηρακλείου, το οποίο μαζί με τους χάρτες που δίνονται βοηθάνε τους επισκέπτες να μην χάνονται. Κύριε Πατακέ, θέλω λίγο το σχόλιο σας για το Αρχαιολογικό Μουσείο αλλά και για την Γνωσό. Τι μπορεί να γίνει στην Γνωσό? Λοιπόν, καλησπέρα και πάλι. Πραγματικά ο τόπος, ο Δήμος μας, ο τόπος στο Ηράκλειο θα πάει μπροστά όταν έχει ανθρώπους που ενδιαφέρονται για το καλό του, για την ανάπτυξη και την εύρυθμη και ομαλή λειτουργία του, όπως είναι οι συνομιλητές σας. Και δεν το λέω αυτό για κολακευτική έτσι συμπεριφορά, απλά είναι η πραγματικότητα. Είναι αλήθεια ότι τα προβλήματα δεν λείπουν. Έχει βελτιωθεί η κατάσταση, το είπε και ο κύριος Παπανικολάου, όμως πρέπει να είμαστε σε εγρήγορση και σε συνεχή επικαιροποίηση και περιφρούρηση και αστυνόμευση όλων αυτών των σημείων τα οποία υπέδειξε ο κύριος Παπανικολάου. Να ξεκινήσουμε με την Γνωσό, με τον κεντρικό δρόμο. Με αυτήν εδώ τη φωτογραφία, κύριε Πατακέ, ο κόσμος που περιμένει πάνω στον δρόμο ευρείας κυκλοφορίας, τι μπορεί να γίνει εδώ? Κοιτάξτε, αυτό που μπορεί να γίνει είναι να αστυνομεύεται, να υπάρχει ημέρημνα και από τη Δημοτική Αστυνομία και από την Ελλάδα. Και το κάνουμε αυτό, αλλά δυστυχώς δεν το κάνουμε σε διάρκεια, σε βάθος χρόνου, όχι την ώρα που θα προκύψει η επισκεψιμότητα, δηλαδή που θα έρθει το λεωφορείο, το ένα, τα δύο, τα τρία, πολλές φορές και πάνω από 10 μαζεμένα, εξαρτάται από τον αριθμό των πλοίων που βρίσκονται στο λιμάνι μας κυρίως και από το αεροδρόμιο φυσικά. Θέλει προετοιμασία, θέλει δύναμη, θέλει θέληση, θέλει αναθεώρηση του σχεδιασμού δράσης και της Δημοτικής Αστυνομίας. Άρα αλλά και εδώ μια καλύτερη αστυνόμευση θα μπορούσε να προστατεύσει για τους πολίτες. Το ομολογώ. Αυτό είναι. Έχουμε προτείνει καλύτερη αστυνόμευση. Όμως πρέπει τα σημεία τα οποία υπέδειξε προηγουμένως και τα έχει ξαναπεί και σε μένα προσωπικά, χρειάζεται και η κατάλληλη κυκλοφοριακή σήμανση. Διότι όταν δεν υπάρχει σήμανση, η σήμανση προδιαθέτει και τον οδηγό και αυτόν που θα παρκάρει παράνομα και αυτόν που θα κινηθεί παράνομα, αλλά και τους ίδιους τους ενδιαφερομένους, δηλαδή τους οδηγούς των τουριστικών λεωφορείων, να γνωρίζουν πού πάνε, πού βρίσκονται και πώς πρέπει να τοποθετηθούν. Στο Αρχαιολογικό Μουσείο του Ηρακλείου, όλη αυτή η ανοχή που υπάρχει με το πάρκινγκ του Αρχαιολογικού Μουσείου, δηλαδή ότι ακόμα και σε μέρες αιχμής, με επισκεψιμότητα, με κρουαζιερόπλια, θα χωθούν γιοταχή μέσα. Πώς μπορεί αυτό να επιληθεί? Είναι ένα διαχρονικό πρόβλημα αυτό. Πολύ απλό. Πατακέ. Πολύ απλό και δεν τηρείται δυστυχώς. Το τελευταίο διάστημα, το νέο έτος, έχει προκύψει δύο φορές. Δεν έχει ενημέρωση η Δημοτική Αστυνομία ή και η Ελληνική Αστυνομία συγχρόνως από τους αρμόδιους φορείς. Όταν λέω έγκαιρη ενημέρωση, και κυρίως νομίζω ότι αυτό πρέπει να το αναλάβει όλοι, είναι ένας φορέας, δημόσιος φορέας, ο οποίος ελέγχει και διαχειρίζεται το λιμάνι. Από εκεί θα πρέπει να η αξιόπιστη πηγή πληροφοριών για τον κατάπλου των κρουαζιεροπλοίων, ούτως ώστε η Δημοτική Αστυνομία να μην ειδοποιείται την ημέρα το πρωί που θα έρθει το πλοίο και θα φέρει μαζεμένο αριθμό, δηλαδή
μεγάλο αριθμό τουριστών επισκεπτών στο μουσείο, πρέπει να το ξέρει από την προηγούμενη, ούτως ώστε από την παραμονή να αρχίσει την περιφρούρηση με κατάλληλη σήμανση, με κατάλληλη παρουσία και αστυνόμευση, και όχι να ενεργεί κατασταλτικά, όπως πολλές φορές βέβαια και αυτό καλό είναι, παρακαθόλου να μην φανεί κανείς στο σημείο και να βοηθήσει. Σε κάθε περίπτωση, όπως τα προηγούμενα χρόνια είχαμε σχεδιάσει, φέτο πρέπει να γίνει επανασχεδιασμός δράσης. Γιατί το λέω αυτό? Τα δεδομένα έχουν αλλάξει. Οι προβλέψεις είναι ενθαρρυντικές, αλλά και πολυπληθείς, θα έλεγα, όσον αφορά τους αριθμούς. Άρα λοιπόν χρειάζεται επιστράτευση, σε εισαγωγικά, όλων των δυνάμεων, των λιγοστών δυνάμεων της δημοτικής αστυνομίας, και επανασχεδιασμό, συνεννόηση και συνεργασία με την εδώ, κύριε Πατακέ, στο κομμάτι του δρόμου που είναι απέναντι από το πάρκο του Γεωργιάδη, εκεί που παρκάρουν τα τουριστικά λεωφορεία. Έχουμε δει πολύ συχνά για αυτή την εικόνα, ακόμα και φέτος που τα πράγματα ήταν καλύτερα, να χώνονται ανάμεσα στα τουριστικά λεωφορεία γιοταχή, με αποτέλεσμα να αναγκάζονται τα τουριστικά λεωφορεία να είναι σχεδόν στη μέση του δρόμου για να επιβιβάσουν και να αποβιβάσουν τουρίστες με ό,τι αυτό συνεπάγεται, και βεβαίως να περιμένουν τα τουριστικά λεωφορεία έως ότου ολοκληρωθεί η ξενάγηση στο Αρχαιολογικό Μουσείο. Βεβαίως και αυτό το φαινόμενο παρατηρείται, δεν μπορεί να το αρνηθεί κανείς. Όμως, σας είπα, πρέπει να συναντηθούμε, να μιλήσουμε, να προγραμματίσουμε και να αρχίσουμε τη δουλειά. Διότι από ό,τι άκουσα, από ό,τι πληροφορηθήκαμε, η τουριστική περίοδος φέτος θα αρχίσει νωρίτερα. Εκτός απρόπτου, βέβαια. Οι πρώτες πτήσεις έρχονται αρχές Μαρτίου, σε λίγες ημέρες. Ακριβώς. Λιγότερο από 15 μέρες. Άρα λοιπόν, πριν το τέλος Φεβρουαρίου, και αυτό δεν είναι πρόταση, θεωρείται αυτονόητο και επιπεπτημένο να συμβεί. Οι αρμόδιοι φορείς, και όχι μεγάλοι σε αριθμό, γνωρίζουμε ποιοι είναι αυτοί που ευθύνονται. Να βρεθείτε. Να βρεθούμε όχι για να συσκεφτούμε, αλλά για να αποφασίσουμε και να συνεννοηθούμε και να συνεργαστούμε. Μάλιστα. Τρεις-τέσσερις μαζί με τους τουριστικούς πράκτορες, τους ξαναγούς, την ελληνική, την τουριστική, την δημοτική, τον οργανισμό λιμένα, τους οδηγούς τουριστικών εφορίων και αυτούς κυρίως, να συνεργαστούμε και αποφασίσουμε αυτά που είχαμε κάνει και τα προηγούμενα χρόνια. Δεν θα έλεγα, δεν πρέπει να τραγικοποιήσουμε τα γεγονότα. Είναι απλά πράγματα. Βέβαια το τέλειο δεν υπάρχει, όμως εχθρός του καλού πάντα είναι το καλύτερο. Πάντως είναι σημαντικό για αυτό το κάλεσμα. Μακάρι μέσα από αυτές τις εικόνες που δείξαμε σήμερα να βρεθούν και λύσεις και τα πράγματα να είναι πολύ καλύτερα.